Υπάρχουν άνθρωποι που δεν αγαπούν με φως, με εξωστρέφεια. Αγαπούν με βάθος και κάθε τους σχέση είναι μια εσωτερική κάθοδος. Είμαι η Καλλιόπη Πατέντα, σωματική ψυχοθεραπεύτρια, φιλοσοφική σύμβουλος και δημιουργός του Soul Avatar. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς ζει και πώς μεταμορφώνεται η σύγχρονη Περσεφόνη στη συναισθηματική της ζωή. Η Περσεφόνη δεν αγαπά επιφανειακά, αγαπά βαθιά και αθόρυβα. Χρειάζεται ασφάλεια για να ανοιχτεί, όχι έλεγχο. Χρειάζεται χώρο. Όταν νιώθει πίεση, αποσύρεται. Όταν νιώθει αποδοχή, ανθίζει. Συχνά μπαίνει σε σχέσεις όπου δίνει περισσότερα από όσα ζητά, όχι από αδυναμία, αλλά από βαθιά ενσυναίσθηση. Δυσκολεύεται να ζητήσει αυτό που χρειάζεται, γιατί μέσα της φοβάται ότι η ειλικρίνεια μπορεί να την απομακρύνει από τον άλλον και σωπαίνει, ελπίζοντας ότι ο άλλος θα καταλάβει. Η καρδιά της κινείται σε κύκλους, άλλοτε παρούσα και φωτεινή, άλλοτε σιωπηλή και εσωστρεφής. Αυτό δεν είναι αστάθεια, είναι ψυχική κίνηση. Όταν η Περσεφόνη τιμά τη φωνή της, η αγάπη της γίνεται ώριμη. Δεν χάνεται στον άλλον, συναντιέται.